Καλημέρα οικογένεια και φίλοι μου. Αυτή είναι μια ανακοίνωση της Δημόσιας Υπηρεσίας για τις ανοιξιάτικες αλλεργίες άχτσου. Ωμέγα με συγχωρείτε. Ποιο είναι το αγαπημένο είδος τουρσί ενός λουλουδιού? Ένας ασφόδελος. Άχτσου. Πώς φυτεύεις ένα φιλί την άνοιξη? Με 2 χείλη. Άχτσου. Πώς χαιρετούν το ένα το άλλο τα ολοκαίνουργια ανοιξιάτικα λουλούδια? Γεια, μπουμπούκι, άχτσου. Τι είδους λουλούδι φυτεύεται στο σκοτάδι? Μια λάμπα. Άχτσου. Ακούσατε αυτό για τον κυπουρό που δεν μπορούσε να περιμένει την άνοιξη? Ήταν τόσο χαρούμενος που έβρεξε το παντελόνι του. Άχτσου. Ποιος είναι ο αγαπημένος τραγουδιστής ενός βοτάνου? Έλβις Μαϊντανός. Άχτσου. Η μύτη μου έχει κάνει περισσότερο τρέξιμο αυτή την άνοιξη από ό,τι έχω κάνει από τότε που κέρδισα τον αγώνα ως σπέρμα. Κέρδισα τον αγώνα και νίκησα 3 δισεκατομμύρια σπερματοζωάρια και είμαι ακόμα εξαντλημένος. Άχτσου. Πώς θα καταλάβετε πότε έχετε ανοιξιάτικες αλλεργίες? Όταν έχεις περάσει από 3.000 χαρτομάντιλα και αποδέχεσαι τη νέα σου ζωή με τα κόκκινα μάτια λίγο πριν πεταχτείς στον Άρη. Άχτσου.